Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι του Τσιμάκη. Σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω πώς να αντικαταστήσετε μια επαναφορτιζόμενη μπαταρία σε μια κουρευτική μηχανή, η οποία με τον καιρό έχει εξασθενήσει και δεν κρατάει τόσο στη διάρκεια όσο μια καινούρια. Τα εργαλεία που θα χρειαστούμε είναι αυτά που βλέπετε και στη φωτογραφία. Ξεκινάμε την επισκευή ξεβιδώνοντας τις βίδες που σας δείχνω. Στη συνέχεια τραβάμε με φορά προς τα κάτω τα δύο πλαϊνά πλαστικά που βλέπετε και τέλος ανοίγουμε το καπάκι τραβώντας το προς τα πάνω. Στο εσωτερικό κομμάτι τώρα ξεβιδώνουμε αυτές τις δύο βίδες που σας δείχνω ώστε να μπορέσουμε να αφαιρέσουμε την πλακέτα. Στην πλακέτα μας τώρα προσέχουμε το θετικό και το αρνητικό μέρος της μπαταρίας, σε ποια από τις δύο άκρες είναι κολλημένο, ώστε τοποθετώντας τη νέα μας μπαταρία να μην την τοποθετήσουμε ανάποδα. Στερεώνουμε την πλακέτα πάνω στα κροκοδιλάκια και ακουμπώντας το κολλητήρι πάνω στην κόλληση αφαιρούμε την μπαταρία. Στη συνέχεια μετράμε την μπαταρία να δούμε τι τάση βγάζει αφού την ξεκολλήσουμε την πλακέτα πρώτα. Η συγκεκριμένη μπαταρία, παρόλο που την είχαμε αφήσει μία ώρα στην πρίζα να φορτίσει, η τάση της είναι μόλις 0,46V, οπότε χρειάζεται αλλαγή. Στην καινούργια μπαταρία τώρα βλέπουμε ότι το θετικό είναι σε αυτό το σημείο, την μετράμε και παρατηρούμε ότι έχει τάση 1,22V, το οποίο είναι φυσιολογικό, μιας και έρχεται ημιφορτισμένη από το εργοστάσιο και με μία πλήρης φόρτιση θα φτάσει στο 1,5 έως 1,6V και ίσως και λίγο παραπάνω. Κολλάμε την καινούργια μπαταρία, τοποθετώντας το θετικό στα δεξιά όπως βλέπετε και το αρνητικό στα αριστερά μας και είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε τη συναρμολόγηση. Κατά τη συναρμολόγηση προσέχουμε να μην πιέζουμε την πλακέτα. Για παράδειγμα εδώ όπως βλέπετε ήθελε να περάσει ο κύκλος της πλακέτας από αυτό το πλαστικό. Προσέχουμε τα καλώδια μας πριν σφίξουμε να μην ακουμπάνε κάπου και τα πιάσει η πλακέτα κατά το σφίξιμο. Βιδώνουμε τις βίδες της πλακέτας και τοποθετούμε το εξωτερικό καπάκι. Προσέχουμε αυτό εδώ το καλώδιο, για παράδειγμα το κάνουμε στην άκρη ώστε κατά το κλείσιμο να μην το πιάσει το καπάκι. Πριν κλείσουμε το καπάκι, τοποθετούμε τον εσωτερικό διακόπτη και τον πλαστικό του διακόπτη στο καπάκι στην ίδια θέση ώστε να κλείσει το καπάκι. Διαφορετικά δεν θα μπορούσαμε να το κλείσουμε γιατί θα κούμπαγε πάνω. Βιδώνουμε τις βίδες, καθαρίζουμε τη μηχανή και τα εξαρτήματά της από τυχόν τρίχες. Και τέλος, τοποθετούμε τα πλαστικά πλαϊνά και είμαστε έτοιμοι. Τοποθετώντας τη μηχανή στην πρίζα, παρατηρούμε ότι η μηχανή φορτίζει και είμαστε έτοιμοι να τη χρησιμοποιήσουμε και πάλι. 1 hour later.
Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεο μου. Θα τα πούμε σε επόμενα βίντεο. Έως τότε, γεια σας!